Καλημέρα. Θα μπορούσα μετά το πρωινό να πάω με τον Αλέξη να κάνουμε skateboard. Μου είχε πει και την προηγούμενη μέρα. Εντάξει, παιδί μου, αλλά να προσέχετε, εντάξει. Στην παιδική χαρά θα πάτε. Ναι, μην ανησυχείς. Εκεί στην παιδική χαρά. Δεν θα κάνουμε κάτι. Ναι, Αλέξη. Ναι. Έλα, λοιπόν, σε μία ώρα, ναι, θα βρεθούμε στον καινούργιο χώρο κοντά στην παιδική χαρά. Ωραία, εντάξει, θα βρεθούμε εκεί λοιπόν. Μην ξεχάσεις το skateboard. Καλά. Τέλεια. Μαμά, θα μου ετοιμάσει και κάτι για το δρόμο. Θέλω ένα σάντουιτς. Εντάξει, εντάξει, Αλέξανδρε, τα έχω βάλει όλα μέσα στο σακίδιό σου. Να προσέχεις όμως, σε παρακαλώ, εντάξει. Μην κάνεις πάλι από αυτά που κάνει συνήθως, εντάξει, και να έρθει για το μεσημεριανό. Λοιπόν, καλά να περάσετε. Γεια σου, μπαμπά, θα τα πούμε μετά. Αλέξη, αγαπημένη μου φίλε, είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Εδώ λοιπόν στο πάρκο έχει μια καινούρια ράμπα με την οποία μπορούμε να κάνουμε πολλά κόλπα με τα skateboard. Να, από εδώ είναι, πάμε να σου δείξω. Ήθελα πώς και πώς να τη δούμε. Πω πω, στη μαμά βέβαια είπα ότι θα πάμε στην παιδική χαρά, αλλά δεν πειράζει. Άμα την έλεγε καινούργια ράμπα, δεν θα με άφηνε. Ναι, είναι τέλεια η ράμπα. Πω πω, έμαθα πολλά κόλπα. Δε, στο YouTube έχει ξέρεις πόσα βίντεο. Κοίτα τι ωραία που πάω. Ναι, πάω να αφήσω την τσάντα μου εκεί και να αρχίσουμε λοιπόν τις επιδείξεις. Έτοιμος κι εγώ. Λοιπόν, θα αρχίσουμε με το πιο απλό που έχω δει. Εντάξει, κάνε πρώτος και μετά εγώ. Αλλά ελπίζω να μην είναι κάτι πολύ απλό. Μην ανησυχείς. Ω, πολύ ωραίο το πρώτο Αλέξη. Κοίτα και μένα, κοίτα και μένα. Μπράβο, Αλέξανδρε, μπράβο, είσαι ωραίος. Λοιπόν, τώρα βλέπεις εκεί την κόκκινη ράμπα, τη μικρή που έχει. Θα προσπαθήσουμε να περάσουμε από πάνω της. Οχ. Αυτό φαίνεται λίγο δύσκολο. Είσαι σίγουρος ότι το έχεις, γιατί εγώ είμαι καταπληκτικός όπως πάντα. Έτσι πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω. Αχ, για να δούμε. Οχ, πω, τέλεια, δεν περίμενα ότι θα το καταφέρω. Έλα, τώρα η σειρά σου. Η σειρά μου, ναι. Λοιπόν, για να πάμε. Πρέπει να πάρω φόρα. Πώς θα το κάνω, αυτό μου φαίνεται δύσκολο. Οχ, και πρέπει να φανώ και άνετος. Αλέξανδρε, χτύπησες, χτύπησες, το χέρι μου πονάει πολύ, πονάω, νομίζω το έσπασα. Αλέξανδρε, τι να κάνω, ποιο να πάρω, πρέπει να πάρουμε τηλέφωνο του γονείς σου, ένα γιατρό. Όχι, τους γονείς μου, όχι, κανέναν, πονάει το χέρι μου. Έλα να σε βοηθήσω να σε σηκώσω. Όχι, πονάω. Πολύ πονάει το χέρι μου. Λες να το σπάσα. Αχ, πάω γρήγορα να φέρω βοήθεια. Εσύ μείνε εδώ, εντάξει. Κάποιον θα βρω. Με συγχωρείτε. Ένα τηλέφωνο θέλω. Ο φίλος μου έπεσε και χτύπησε το χέρι του και μάλλον το έσπασε. Είσαι τυχερός, παιδί μου, γιατί είμαι γιατρός. Έλα, πάμε να δούμε το φίλο σου. Από εδώ είναι, ελάτε. Αν χρειαστεί βοήθεια θα πάρω εγώ τηλέφωνο στην ασθενοφόρο, μην ανησυχείς. Αλλά πρώτα θα δούμε αν είναι καλά ο φίλος σου. Αχ, να βάλω και το σκυλάκι με εδώ πέρα, να μην μου φύγει. Μπράβο, κάτσε ήσυχος. Κάτσε, Ρούντι. Κάτσε εδώ. Έλα, Αλέξανδρε, έφερα μια κυρία. Είναι γιατρός, θα σε εξετάσει. Αχ, πονάω πολύ. Αχ, νεαρέ μου, σήκωσε λίγο το χέρι σου, θέλω να δω αν έχει σπάσει. Ωραία, μπορείς να το σηκώσει. Τώρα θέλω να πιάσεις το δαχτυλάκι μου και να το σφίξεις για να δούμε αν όντως το έχει σπάσει. Αχ, πονάω. Αχ, πονάω πολύ. Δεν φαίνεται ότι υπάρχει κάποιο σπάσιμο, αλλά σίγουρα θα πρέπει να το δει ένας ειδικός ορθοπαιδικός. Ίσως για καμία εβδομάδα δεν θα μπορέσεις να παίξεις ξανά με το αγαπημένο σου skateboard. Για μία εβδομάδα, αλήθεια λέτε, πω, τι θα κάνω, εγώ ήθελα να κάνω πολλά ακόμα κόλπα. Μην ανησυχείς, Αλέξανδρε. Εσύ να είσαι καλά. Η υγεία σου είναι πάνω απ' όλα. Θα παίξουμε μετά που θα γίνεις καλά πάλι.